Θα συναντήσουμε λοιπόν τον Δήμαρχο Αμυντέου, τον κύριο Γιάννη Λάση. Τον έχουμε στη τηλεφωνική γραμμή. Κύριε Δήμαρχε, καλημέρα. Ευχαριστώ θερμά που θα είστε σήμερα εδώ μαζί μας να συνομιλήσουμε για θέματα που αφορούν το Δήμο μας και όχι μόνο. Καλημέρα κύριε Μπούζα, καλημέρα στους ακροατές σας. Να είστε καλά. Να ξεκινήσω με το χθεσινό. Είχαμε βέβαια και την πρώτη κάθοδό σας ως Δήμαρχος Αμυντέου στην Αθήνα. Θα δούμε τι συζητήσατε εκεί, ποια θέματα θέσατε εκεί στην πρωτεύουσα Αθήνα. Να ξεκινήσουμε με το χθεσινό λοιπόν έκτακτο Περιφερειακό Συμβούλιο που είχε να κάνει με την νομική προσβολή της άδειας εγκατάστασης φωτοβολταϊκού που υλοποιείται στο ρηχείο του Αμυντέου. Δώσατε το παρόν, μιλήσατε εκεί και σας ακούσαμε να λέτε ότι είναι έργο το οποίο έχει φτάσει στο 60% της υλοποίησής του. Ακριβώς κύριε Μπούζα. Κύριε Μπούζα, συμμετείχα στο προηγούμενο, ήμουν μέλος του προηγούμενου Περιφερειακού Συμβουλίου και το 2021 μάθαμε ότι υπάρχει μια συμφωνία μεταξύ της ΕΡΒΕ της Γερμανικής και της ΔΕΗ Ανανεώσιμης για τη κατασκευή ενός τεράστιου φωτοβολταϊκού 2 GW, το οποίο θα αναπτυχθεί στο ρηχείο του Αμυντέου κατά νομίζω το 1 GW, αν θυμάμαι καλά το νούμερο, και το υπόλοιπο στο νότιο πεδίο. Τότε αντιδράσαμε και ειδικά εγώ σφοδρά αντέδρασα ότι αυτό συνιστά ένα τεράστιο ζήτημα, διότι η συμμετοχή της ΕΡΒΕ με 51% και 49% της ΔΕΗ Ανανεώσιμες, αν θέλετε, θα καταλάβει ένα τεράστιο χώρο και ένα κομμάτι ζώνης υψηλής παραγωγικότητας στον πρωτογενή τομέα, και βέβαια μέσα από αυτή τη συμφωνία και τα εισοδήματα της ΕΡΒΕ θα αυξάνουν το ΑΕΠ της περιοχής, αλλά φεύγουν για η Γερμανία, αλλά και τα πράσινα δικαιώματα. Άρα ήταν μια πολύ δυσάρεστη εξέλιξη αυτή για την περιοχή, γιατί η άποψη δική μας είναι ότι τα φωτοβολταϊκά από τη μία δεν δημιουργούν θέσεις εργασίας και από την άλλη θα έπρεπε να γίνουν στην κατεύθυνση των μικρών επενδυτών της Δυτικής Μακεδονίας και των ενεργειακών κοινοτήτων, και βέβαια με έναν σχεδιασμό και όχι άναρχα και όπου να είναι, και όχι να καταλαμβάνουν γη υψηλής παραγωγικότητας. Να χρησιμοποιήσω τις λέξεις που χρησιμοποιήσατε χθες στο Περιφερειακό Συμβούλιο, κύριε Λάση. Προσβλητική εξέλιξη και έγκλημα χαρακτηρίσατε για την περιοχή μας, γιατί όπως ακούστηκε, οπορώνα να το κάναμε, πολλά περισσότερα θα είχε περισσότερα ωφέλη η περιοχή μας. Αυτό είπαμε, ότι ο πορώνος θα γινόταν, διότι κύριε Βούζα, όταν φεύγει ο μεγαλύτερος εργοδότης της περιοχής και λέμε ότι θα κτίσουμε το νέο μοντέλο οικονομίας της περιοχής, αυτό το μοντέλο βασίζεται στον πρωτογενή τομέα, στη γεωργία, στην κτηνοτροφία και στην ανάπτυξη του εναλλακτικού τουρισμού. Και βέβαια στη δημιουργία ενός φιλοεπενδυτικού κλίματος και προετοιμασίας εκείνων των υποδομών, ούτως ώστε να δεχτούμε επενδύσεις οι οποίες θα δημιουργήσουν μόνιμες θέσεις εργασίας και καλά αμοιβόμενες. Αυτή η μονοσήμαντη εξέλιξη δημιουργίας φαραωνικών φωτοβολταϊκών από 5 μεγάλους επενδυτές, απούσης της περιοχής της τοπικής επιχειρηματικότητας και των ενεργειακών κοινοτήτων. Και εδώ να σας πω κύριε Βούζα ότι και εμείς ως Περιφερειακό Συμβούλιο συστήσαμε ενεργειακή κοινότητα των ΤΟΕΒ της Δυτικής Μακεδονίας. Δυστυχώς δεν συνέβη τίποτα θετικό στην εξέλιξη της κατασκευής φωτοβολταϊκών για την ενεργειακή αυτάρκεια των ΤΟΕΒ, γιατί δεν υπάρχει ηλεκτρικός χώρος. Επίσης συστήσαμε ενεργειακή κοινότητα της περιφέρειας και των Δήμων, αλλά και σε αυτό το επίπεδο δεν υπήρξε καμία θετική εξέλιξη, διότι δυστυχώς και για τις ενεργειακές κοινότητες και για τους μικρούς επενδυτές δεν υπάρχει ηλεκτρικός χώρος. Δεν φρόντισε η ΔΕΗ να μας αφήσει ηλεκτρικό χώρο και να αναπτύξουμε την τοπική επιχειρηματικότητα. Άρα αυτή η μονοσήμαντη εξέλιξη για τους μεγάλους επενδυτές δεν προσφέρει θέσεις εργασίας, αλλά προσφέρει εισοδήματα σε αυτούς τους παίκτες, και θα καταλήξουμε στο ίδιο φαινόμενο. Δηλαδή, υψηλό ΑΕΠ στην περιοχή, φτωχοί κάτοικοι. Αυτό είναι μια πολύ δυσάρεστη εξέλιξη. Αυτό είναι ένα έγκλημα για την περιοχή. Και χωρίς χρηματοδότηση από Ευρώπη, γιατί θα έχουμε υψηλό ΑΕΠ. Ακριβώς. Δεν θα παίρνουμε προγράμματα. Αλλάζουν οι όροι, πολύ ορθά το είπατε, το χρηματοδοτήσουν. Και εμείς, και εδώ να επισημάνω με σαφήνεια, και δηλαδή το λέω με απόλυτο τρόπο, είμαστε υπέρ της ανάπτυξης της πράσινης ενέργειας, αλλά με τους σωστούς όρους, με έναν σχεδιασμό και βέβαια με διαβούλευση και με σύμφωνη γνώμη της τοπικής κοινωνίας. Δεν γίνεται οι αποφάσεις που παίρνουμε είτε ως Περιφερειακό Συμβούλιο είτε ως Δημοτικά Συμβούλια μέχρι σήμερα, ήταν γνωμοδοτικού χαρακτήρα, κύριε Βούζα, και δυστυχώς δεν λήφθηκαν καθόλου υπόψη
από την κεντρική διοίκηση, από την αποκεντρωμένη. Οι αδειοδοτήσεις συνεχίζονται κανονικά και η ανάπτυξη των φωτοβολταϊκών και των αιωλικών συνεχίζεται κανονικά. Δηλαδή στο τέλος θα έχουν αναπτυχθεί όλα αυτά τα φωτοβολταϊκά, όλα αυτά τα αιωλικά, και εμείς εν κατακλείδη, κρατώντας αυτή τη στάση και αγνοώντας εμάς, στο τέλος δεν θα πάρουμε και τα ανταποδοτικά που θα μπορούσαμε να πάρουμε ως περιοχή. Αυτά φεύγουν από ό,τι μάθαμε στη Γερμανία. Δηλαδή εκεί θα γίνουν λίμνες και πράσινα τοπία. Εμείς θα έχουμε τα φωτοβολταϊκά. Αυτοί θα γλιτώνουν από ρήπους. Θα παίρνουν και τα πράσινα δικαιώματα. Θα παίρνουν τα πράσινα δικαιώματα. Όμως, αυτό που είπα χθες στο Περιφερειακό Συμβούλιο, αυτά όμως όλα τα βήματα και οι προσφυγές πρέπει να γίνονται έγκυρα, με εγκυρότητα και έγκαιρα. Τι σημαίνει αυτό? Θα πρέπει να τα προλαβαίνουμε στο πρώτο βήμα της εξέλιξης, διότι όταν εξελιχθεί το έργο είναι πάρα πολύ δύσκολο έως αδύνατο να ανατραπεί η κατάσταση. Για μας πότε ήταν αυτό το πρώτο βήμα, κύριε Λάση, πριν 10 χρόνια? Έπρεπε να γίνει πολύ νωρίς, στη διάρκεια του προηγούμενου Περιφερειακού Συμβουλίου. Βέβαια, η αλήθεια είναι ότι αυτά συνέβησαν χωρίς να έρθουν αυτές οι αδειοδοτήσεις ούτε στην περιφέρεια ούτε στον Δήμο για να τις προσβάλλουμε. Εξελίχθηκε λοιπόν εν αγνία μας αυτό το έργο και σήμερα υλοποιείται στο 60 με 70%. Έχει υλοποιηθεί δηλαδή. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό είπα εγώ, ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανατραπεί αυτή η εξέλιξη. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Μία αναστρέψιμη λοιπόν η κατάσταση. Από εδώ και πέρα τι πρέπει να κάνουμε? Ότι είναι μία αναστρέψιμη. Μακάρι να μπορούμε να την ανατρέψουμε. Αλλά αντιλαμβάνεστε ότι έχουν γίνει σοβαρό τις επενδύσεις. Επισκέφτηκα εγώ την περιοχή και αντιλήφθηκα ότι το έργο έχει εξελιχθεί σε σημαντικότατο βαθμό. Από εδώ και πέρα πώς μπορούμε να προσεγγίσουμε όλη αυτή την κατάσταση εμείς? Γιατί αναφερθήκατε και σε αυτό το κομμάτι χθες στην ομιλία σας. Τι πρέπει να κάνει ο Δήμος Αμυντέου, η Περιφέρεια Δυτικής Μακεδονίας? Κύριε Βούζα, για μένα θα έπρεπε ήδη να έχει εγκριθεί το ειδικό χωροταξικό γκετσάπε, που μπορούν να αναπτυχθούν φωτοβολταϊκά και που μπορούν αιωλικά, να είναι χωροθετημένοι αυτοί οι χώροι και εκεί να καθίσουμε να συζητήσουμε και για τα ανταποδοτικότητα για την τοπική περιοχή, για τους Δήμους, για τις τοπικές κοινότητες κτλ. Δηλαδή πάρουμε τη μέγιστη ωφέλη για την περιοχή. Διότι σας έθεσα ένα ερώτημα στους συναδέλφους του δευτέρου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης. Επί 4 χρόνια ήμασταν απόλυτα αρνητικοί σε όλες τις αδειοδοτήσεις και ως Περιφερειακό Συμβούλιο και ως Επιτροπή Περιβάλλοντος του Περιφερειακού Συμβουλίου, αλλά και οι Δήμοι ήταν συντεταγμένοι με την απόφαση του Περιφερειακού Συμβουλίου, οι περισσότεροι Δήμοι. Πέστε μου εσείς, ποιο φωτοβολταϊκό ή αιωλικό το εμποδίσαμε να εξελιχθεί εκτός από τον Ιφαίο, όπου ξέρουμε ότι υπήρχαν και άλλοι παράγοντες οι οποίοι επηρέασαν αυτή τη θετική εξέλιξη, καταφέρουμε να μην υλοποιηθεί. Δυστυχώς όλα τα άλλα εξελίσσονται και μας αγνοούν παντελώς. Γιατί υπάρχει αυτή η αντιμετώπιση, μας αγνοούν ως τοπική κοινωνία? Διότι οι αποφάσεις μας είναι γνωμοδοτικού χαρακτήρα. Μέχρι εκεί φτάνει η παρέμβασή μας και βέβαια η μόνη οδός που μένει πια είναι η νομική οδός. Δυστυχώς εκεί όμως υπάρχει και μια άλλη μεγάλη αντίφαση. Στις περισσότερες αδειοδοτήσεις οι υπηρεσίες γνωμοδοτούν θετικά, οι περισσότερες υπηρεσίες. Ελάχιστες υπηρεσίες έχουν απόφαση με κάποιες επιφυλάξεις ή αρνητική θέση. Αυτό είναι πραγματικά μια αντίφαση. Το να βγαίνει το Περιφερειακό Συμβούλιο, το μεγαλύτερο όργανο της περιφέρειας, και να λέει όχι στην άναρχη ανάπτυξη και την ίδια στιγμή οι υπηρεσίες της περιφέρειας να λένε ναι σε μια γνωμοδότηση. Ακριβώς. Δεν το καταλαβαίνουμε αυτό πάντως σαν πολίτες. Είναι μια αντίφαση, γιατί οι υπηρεσιακοί στέκονται στον τύπο του νόμου, εφόσον πληρούνται οι προϋποθέσεις, δίνουν θετικές γνωμοδοτήσεις. Αντιλαμβάνεστε ότι αν συνεχιστεί αυτή η στάση και της περιφέρειας και των Δήμων, στο τέλος θα έχει αναπτυχθεί όλο αυτό το σύστημα των φωτοβολταϊκών, των αιωλικών, και πέστε μου εσείς, ποια θα είναι η ανταποδοτικότητα για την τοπική κοινωνία? Νομίζω ένα μηδενικό. Ακριβώς αυτόν τον προβληματισμό έθεσα, δηλαδή θα πρέπει να οργανώσουμε, αν θέλετε, αυτή την πάρμα, ούτως ώστε και να μην προσβάλλεται η τοπική κοινωνία και να μπορούμε να πάρουμε ανταποδοτικά. Αναφέρθηκα χθες στο φωτοβολταϊκό που υπάρχει ήδη από τη ΡΑΕ στο ξινό νερό. Σε πρώτο στάδιο, στο ξινό νερό, που πραγματικά είναι, αν αναπτυχθεί, θα είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για την τοπική κοινότητα του ξινού νερού, διότι ακουμπάει τα όρια του οικισμού. Δεν υπάρχει καμία απόσταση ασφαλείας.
Δηλαδή είναι φοβερό πράγμα. Και βέβαια εκεί είναι ένας βοσκότοπος καταπληκτικός, ο οποίος θα δημιουργήσει πρόβλημα και για την κτηνοτροφία. Αυτή η απόφαση λοιπόν πάρθηκε ερήμην ημών. Παρότι και για αυτό το φωτοβολταϊκό, όταν ήρθε για αδειοδότηση στο Περιφερειακό Συμβούλιο, έχουμε πάρει από την Επιτροπή Περιβάλλοντος αρνητική απόφαση. Όμως δυστυχώς ήταν γνωμοδοτικού χαρακτήρα και αυτοί συνεχίζουν κανονικά. Εκεί λοιπόν έθεσε το θέμα και ο νυν Περιφερειάρχης δεσμεύτηκε ότι θα δούμε άμεσα το θέμα, γιατί είναι σε πρώιμο στάδιο, να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε και αν αναπτυχθεί αυτό το φωτοβολταϊκό να αλλάξει η χωροθέτησή του, ούτως ώστε να έχει τις αποστάσεις ασφαλείας από το ξινό νερό ή να μην υλοποιηθεί εφόσον έχει αυτή τη χωροθέτηση. Μάλιστα. Πολύ σωστά, γιατί και τους κατοίκους και την τοπική κοινότητα το ίδιο τον οικισμό ο οικισμός θα έχει πρόβλημα, αλλά και οι κτηνοτρόφοι που θα χάσουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι από αυτό που χρησιμοποιούσαν. Και να αναφερθώ εδώ, κύριε Βούζα, και σε δύο άλλες αποφάσεις που πήραμε και ως Δημοτική Επιτροπή. Και μία φορά το Λέχοβο, το αιωλικό πάρκο. Αφορά η προσφυγή μας στο Συμβούλιο Επικρατείας για δύο αιωλικά του Λεχόβου, για το οποίο, αν θυμάστε, ήμασταν και στη Λαϊκή Συνέλευση. Εγώ τότε ως Αντιπρόεδρος του Περιφερειακού, ο πρώην Περιφερειάρχης ο κύριος Καζαπίδης και άλλα μέλη του Περιφερειακού Συμβούλιου και ο πρώην Δήμαρχος ο κύριος Πιτάκης, και είχαμε δεσμευτεί ότι θα στηρίξουμε νομικά την προσπάθεια της μη υλοποίησης αυτού του έργου. Όμως και αυτό το έργο έχει εξελιχθεί σημαντικά. Προσφύγαμε λοιπόν Συμβούλιο Επικρατείας, όμως σε συζήτηση που είχαμε με το νομικό σύμβουλο που του δώσαμε την υπόθεση της προσφυγής, μας είπε ότι είναι αρκετά δύσκολο νομικό θέμα και βέβαια αυτό θα θέσει όλα τα επιχειρήματα, όμως ήδη έχει εξελιχθεί το έργο σε σημαντικό βαθμό και εκεί και είναι δύσκολη η ανατροπή αυτής της εξέλιξης. Προσφύγαμε και για ένα άλλο αιωλικό που είναι στη θέση κλειδί που αναπτύσσει, όμως αυτό είναι σε πρώιμο στάδιο και εκεί μας είπε ότι έχουμε περισσότερες ελπίδες. Δηλαδή είναι τραγικό να παίρνονται αποφάσεις για ανάπτυξη στην περιοχή μας, στη χωρική ενότητα του Δήμου Αμυντέου και στους άλλους Δήμους, και να μην συμμετέχει καθόλου σε αποφάσεις αυτές η τοπική κοινωνία, ο Δήμος. Να μας αγνοούν παντελώς. Αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα. Εμείς θέλουμε την ανάπτυξη των ΑΠΕ και το ξανατονίζω, και θέλουμε όμως με τη σωστή χωροθέτηση και βέβαια όχι σε ζώνες σε γη υψηλής παραγωγικότητας, όχι σε δάση τα οποία είναι προστατευόμενες περιοχές δίπλα σε Natura, δίπλα σε Live και δημιουργούν τεράστια προβλήματα. Αυτό να είναι σαφές. Μάλιστα. Ξεκάθαρη κατάσταση του Δήμου και εσάς και η δική σας προσωπικά, κύριε Λάση. Βέβαια, αυτό που ακούσαμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο για το φωτοβολταϊκό του Ορυχείου του Αμυντέου ήταν ότι θα δοθούν και σε αγρότες, θα γίνουν και δάσος σε ένα μεγάλο κομμάτι στην πρώτη απόφαση, αλλά τελικά όλα έγιναν τελείως διαφορετικά. Πάμε κοντά στο 34% αυτής της έκτασης που θα γίνει το φωτοβολταϊκό πάρκο. Μιλάμε για 21.000 στρέμματα. Κύριε Βουζά, αντιλαμβάνεστε το μέγεθος της έκτασης. Ενώ αυτή η γη θα μπορούσε να αποδοθεί στην τοπική κοινωνία και να την καλλιεργούν οι αγρότες μας και έτσι να έχουμε τη δυνατότητα ανάπτυξης του πρωτογενούς τομέα, διότι σε αυτό το χώρο εμείς ήδη έχουμε υποβάλει στο Πράσινο Ταμείο μελέτες για αρδευτικό. Συνολικά για την περιοχή της Ζάντζαρης Χιβαδίτιδας, και έχουμε υποβάλει επίσης μελέτη για αρδευτικό στην περιοχή της Βογορίτιδας. Θέλουμε να αναπτύξουμε συστηματικά οργανωμένα το πρωτογενή τομέα και επίσης ήδη έχουμε συζητήσεις για δημοτικές εκτάσεις σημαντικές, αλλά και για το επιχειρηματικό πάρκο, να δημιουργήσουμε εκείνες οι υποδομές, να έχουμε ετοιμότητα για να είμαστε ένας προορισμός φιλικός για επενδύσεις, αλλά επαναλαμβάνω σοβαρές επενδύσεις για μόνιμες θέσεις εργασίας και καλά αμοιβόμενες. Και έτσι θα επιστρέψουν οι νέοι στην περιοχή. Βασικό αυτό, γιατί είμαστε από τους Δήμους που έχουν χάσει το μεγαλύτερο πληθυσμό πανελλαδικά. Είναι δραματική η εξέλιξη, κύριε Βούζα. Μπορεί από κάποιους να μην έχει γίνει αντιληπτό το δημογραφικό, όμως τι δείχνει σε εμάς? Ότι αυτή η μείωση 15,5% από το 2011 μέχρι το 2021 σημαίνει τη συνολική φυγή των νέων. Διότι οι νέοι φεύγουν διότι δεν βρίσκουν θέσεις εργασίας. Διότι χάσαμε με σοκ και δέος, αν θέλετε, το μεγαλύτερο μας εργοδότη, τη ΔΕΗ. Ο ΑΕΣ Αμυντέου έκλεισε 1,5 χρόνο νωρίτερα, οπότε οι νέοι δεν είχαν δουλειά στην περιοχή. Τι να μείνουν άνεργοι?
Σηκώθηκαν λοιπόν και πήγαν είτε στα αστικά κέντρα είτε στο εξωτερικό. Έτσι. Για να επανέλθουν οι νέοι πρέπει να είναι σίγουροι για το μέλλον τους. Πώς θα είναι σίγουροι για το μέλλον τους αν δεν υπάρχουν μόνιμες θέσεις εργασίας και καλά αμοιβόμενες, ή αν δεν έχουμε τη δυνατότητα να τους δώσουμε εκείνη τα εχέγγυα ότι μπορούν να εργαστούν στον πρωτογενή τομέα, είτε στη γεωργία, είτε στην κτηνοτροφία, είτε στον εναλλακτικό τουρισμό, γιατί είμαστε ένας μοναδικός τόπος, πραγματικά με τις 4 και με την 5η λίμνη που δημιουργήθηκε στον Αΐσα Μητέου, με ορεινούς προορισμούς, με brand name φοβερά, όπως είναι ο Αρκτούρος, το καταφύγιο του Λύκου, τα ιαματικά λουτρά μπάνια που θα είδαμε τι έγινε το τρίμερο, μάλλον τις γιορτές που πέρασαν, κύριε Λάση. Είχαμε τόση κίνηση και στους δρόμους που είχαμε να τη δούμε πάρα πολύ καιρό. Ακριβώς, κύριε Βούζο. Και βέβαια έχουμε και ένα θαυμάσια εστίαση. Δηλαδή δεν είναι τυχαίο ότι συνολικά στη Δυτική Μακεδονία κάθε χρόνο βραβεύονται 3 εστιατόρια. Και αυτά είναι στο Δήμο Αμυντέου. Και αναφέρουμε στο εστιατόριο Θωμάς, στο εστιατόριο Κοντοσόρη και στο εστιατόριο Ναομίδη. Είναι πολυτέλεια και βέβαια η εστίαση προσελκύει πάρα πολύ κόσμο. Μαζί με τους θαυμάσιους οικισμούς που έχουμε, νομίζω ότι έχουμε πεδίο δόξα λαμπρό μπροστά μας για να τα αναπτύξουμε όλα αυτά. Όμως, αν καταληφθούν όλες αυτές οι εκτάσεις από τεράστια φαρονικά φωτοβολταϊκά ή αιωλικά, αντιλαμβάνεις ότι θα αλλάξει το τοπίο δραματικά. Θα φέρονται και από το διάστημα. Ναι. Θέλουμε σωστή χωροθέτηση. Αυτή είναι η δική μας θέση. Έτσι. Σωστά, κύριε Λάση. Μαζί μας έχουμε τον Δήμαρχο Αμυντέου, τον κύριο Γιάννη Λάση. Είναι ένα μεγάλο θέμα, κύριε Λάση, το οποίο βέβαια θα έρθει και θα ξανάρθει και στο Δημοτικό Συμβούλιο, φαντάζομαι. Η ανάπτυξη των ΑΠΕ στην περιοχή μας και οι εξελίξεις που θα έχουμε τόσο στο κλειδί, στο ξενό νερό. Έτσι. Να έρθουμε τώρα και στην κάθοδό σας, την πρώτη ως δήμαρχος επισήμως στην Αθήνα. Είχατε συναντήσει εκεί με κύριο θέμα την τηλεθέρμανση και την εταιρεία που είναι να δημιουργηθεί μεταξύ των 3 τηλεθερμάσεων των Δήμων Αμυντέου, Εορδαίας και Κοζάνης. Εκτός από αυτές, θέλω να σε ενημερώσω και για άλλες 2 πολύ σημαντικές συναντήσεις πριν πάμε στο θέμα της διαδημοτικής εταιρείας. Επισκεφτήκαμε το Υπουργείο Εξωτερικών μαζί με τον νυν Περιφερειάρχη, τον κύριο Αμανατίδη Γιώργο, τον κύριο Φραγκογιάννη, ο οποίος είναι υπεύθυνος για τις στρατηγικές επενδύσεις, τις προτάσεις που έρχονται από το εξωτερικό, και έχουμε σοβαρές προτάσεις, υπάρχει σοβαρό επενδυτικό ενδιαφέρον για την περιοχή και για τον Δήμο Αμυντέου. Οπότε είχαμε μια σοβαρότατη προσέγγιση για τα θέματα αυτά, που είναι θέματα που βέβαια θέλουν τον χρόνο τους και την ορίμανσή τους. Όμως υπήρχε μια πολύ σημαντική συνάντηση σε θετικό κλίμα και ευελπιστούμε ότι κάποια σημαντικά θέματα από αυτά θα υλοποιηθούν. Ναι, και εμείς βέβαια πρέπει να είμαστε έτοιμοι στις υποδομές, κύριε Λάση. Ακριβώς. Εκεί είναι το ζητούμενο και εκεί ακριβώς αυτά θέλουμε να προετοιμάσουμε. Δεν είναι ώρα όμως των ανακοινώσεων. Είναι η ώρα της προετοιμασίας όλων αυτών των υποδομών για να μπορούμε να είμαστε σοβαροί στις προτάσεις μας απέναντι σε οποιοδήποτε επενδυτή δείξει ενδιαφέρον. Επίσης όμως είχα πολύ σημαντική συνάντηση στον διοικητή του ΣΔΑΜ, τον κύριο Καλήρη, όπου τον οποίο επισκεφτήκαμε μαζί με τον βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Σταύρο Παπασωτηρίου, και εκεί έχουμε πολύ θετική εξέλιξη για την αποκατάσταση του ορυχείου της Βεγόρας, ένα έργο σημαία, αν θέλετε, και για τον Δήμο Αμυντέου αλλά και για την κυβέρνηση, ένα καινοτόμο έργο. Μέσα σε αυτό το χώρο θα δημιουργηθεί ένας αμπελώνας γύρω στα 1000 στρέμματα. Φορέας διαχείρισης θα είναι ο Δήμος Αμυντέου και αντιλαμβάνεστε ότι αυτό δημιουργεί μια νέα οικονομία εκεί στην περιοχή, ένας αμπελώνας 1000 στρεμμάτων, ο οποίος θα διατηθεί με κριτήρια στους νέους αγρότες ή σε άλλες ευάλωτες, σε ανθρώπους που ανήκουν σε ευάλωτες ομάδες, ούτως ώστε να έχουν την ασφάλεια ενός ετήσιου εισοδήματος. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την τοπική κοινωνία και οι εξελίξεις είναι θετικές. Θα λύσουμε τα τελευταία προβλήματα, ούτως ώστε αυτό το έργο των 30 εκατομμυρίων να δημοπρατηθεί και επιτέλους να δημιουργηθούν και νέες θέσεις εργασίας στην φάση της αποκατάστασης του ορυχείου της Βεγόρας. Πολύ σημαντικό και αυτό, γιατί θα έχουμε, θα έχουμε θέσεις εργασίας και στις εργασίες που θα γίνουν για την αποκατάσταση και στη συνέχεια με τον αμπελώνα. Επίσης συζητήσαμε και για την ανάπτυξη του ΚΕΦΙΑ σε σχέση και με τα ιαματικά λουτρά μπάνια, όπου
κοντεύουμε στην τελική λύση του προβλήματος και της έγκρισης του ερημοτομικού, και βέβαια εκεί αναφέρθηκα ότι όλο αυτό μπορεί να διασυνδεθεί, δηλαδή και ΦΙΑΠ, η Αμματικά Λουτρά και Λιμνοχώρη, το οποίο συνεργαστεί με την Ευρωπαϊκή Τράπεζα Επενδύσεων, αναπτύσσεται ως ένας οικισμός φιλικός για ΑΜΕΑ. Είναι μια πολύ σημαντική εξέλιξη, και επίσης με τον κύριο Καλήρη συζητήσαμε για την ανάπτυξη της μονάδας βιομάζας που έχουμε τηλεθέρμανσης και στο επίπεδο της δημιουργίας της κατασκευής μιας μονάδας παραγωγής αγροπέλετ, και είναι πάρα πολύ θετικός ο κύριος Καλήρης, ο διοικητής του ΣΔΑΜ. Πρέπει βέβαια προηγούνται οι μελέτες οι οποίες πρέπει να γίνουν, όπου μέσα από αυτή την κατασκευή, εάν υλοποιηθεί, μπορούμε να παρέχουμε στους κατοίκους που δεν έχουν τηλεθέρμανση αυτό το αγροπέλετ σε τιμή κόστους, και θα συμβάλλουμε στη μείωση του κόστους θέρμανσης, που θα είναι πολύ σημαντική η συμβολή μας, γιατί πραγματικά εμείς δεν σκεφτόμαστε μόνο τους 3 οικισμούς που τηλεθερμάνονται, πρέπει να δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε το υψηλότερο κόστος θέρμανσης και στους υπόλοιπους 23 οικισμούς. Μια και το αναφέρετε, κύριε Ηλιάση, το προηγούμενο διάστημα, το έχετε ακούσει και εσείς, συζητήθηκε πάρα πολύ για τοπικές τηλεθερμάσεις σε τοπικές κοινότητες, και μάλιστα κοινότητες με μεγάλο υψόμετρο. Το μελετάμε και αυτό, κύριε Βούζα, για τις τηλεθερμάσεις κατά τοπική κοινότητα, και όπου υπάρχει δυνατότητα υλοποίησης, όμως πρέπει να είμαστε ειλικρινείς, όλα αυτά τα έργα πρέπει να ενταχθούν σε συγχρηματοδοτούμενα προγράμματα, διότι το κόστος κατασκευής αυτών των έργων είναι πολύ υψηλό και είναι αδύνατον να αποσβεστεί. Αυτή είναι η επιδίωξή μας, να δημιουργήσουμε αυτόνομες τηλεθερμάσεις, όμως εντάσσοντας αυτά τα έργα σε χρηματοδοτούμενα προγράμματα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Να είναι βιώσιμη, κύριε Λάση, και οικονομικά συμφέρουσα για μας που ακριβώς δεν έχουμε τηλεθέρμανση σήμερα. Σε πρώτη φάση προσπαθούμε να κάνουμε το πρώτο βήμα, μειώνοντας το κόστος των ατομικών αναγκών για θέρμανση του κάθε μας δημότη. Αυτό θέλουμε να πετύχουμε, και είναι στην κατεύθυνση της πράσινης ενέργειας αυτή η μονάδα δημιουργίας αγροπέλετ, και ήταν πάρα πολύ θετική η αντίδραση, αν θέλετε, του κυρίου διοικητή στην πρότασή μας. Όσο αφορά το φυσικό αέριο, γιατί είχαμε ακούσει ότι μπορεί να γίνει και με φυσικό αέριο αυτή η τηλεθέρμανση για τις τοπικές κοινότητες, που έχει το Βαρικό ή τον Αετό, που είναι και πιο κοντά στον Περδίκα και δεν έχει και μεγάλο πρόβλημα με το ανάγλυφο της περιοχής. Τελικά θα έχουμε φυσικό αέριο στο Δήμο Αμυντέου μόνο στο πάρκο που είναι να δημιουργηθεί, στο βιοτεχνικό πάρκο, ή θα το χρησιμοποιήσουμε και γενικότερα? Εκεί, κύριε Βούζα, πρέπει θα έρθω σε επαφή με τον ΔΕΣΦΑ για να δούμε αν έχουν αφήσει αναμονή. Γιατί από μια πρώτη προσέγγιση που έχω, νομίζω ότι δεν έχουν αφήσει καν αναμονές. Θέλω να έρθω σε επαφή, γιατί χρειάζεται να γίνει μια αναμονή στο επιχειρηματικό πάρκο, και βέβαια μια δεύτερη αναμονή στην είσοδο του Αμυντέου, γιατί μπορεί και εκεί να αναπτύξουμε δράσεις. Το θεωρώ ότι αυτή η πρότασή μας προς το ΔΕΣΦΑ πρέπει να υλοποιηθεί, διότι είναι αδιανόητο να περνάει ένας αγωγός και εμείς να μην μπορούμε να αναπτύξουμε μετά τη δράση μας. Σωστά το λέτε, αυτό μπορεί να σημάνει ότι μπορεί να θερμάνουμε την τοπική κοινότητα ξενοδοχείων που είναι δίπλα με φυσικό αέριο, αν δεν βρούμε άλλες εναλλακτικές λύσεις. Κινούμαστε και σε αυτή την κατεύθυνση. Ωραία. Λοιπόν, πάμε στην εταιρεία ΔΕΤΕΠΑ, ΔΕΤΥΠ, ΔΕΙΑΚ. Πρόκειται να κάνουν μια εταιρεία. Θα είναι εταιρεία χαρτοφυλακίου, ακούσαμε χθες από τον κύριο Μανατίδη. Ακριβώς, κύριε Βούζα. Και μάλιστα με μικρό προσωπικό αριθμό, 3 άτομα, αν δεν κάνω λάθος. Ποιος είναι ο σχεδιασμός? Αυτή η διαδημοτική εταιρεία, η οποία θα στήσουμε, ποιος θα είναι ο ρόλος της? Να μοιράζει την ενέργεια στους ενδιαφερόμενους, τηλεθερμάσεις των 3 δήμων, να διανέμει την ενέργεια η οποία θα προέρχεται από τις εξής μονάδες: από την μονάδα 5 της Τολομαΐδος, από τον ΣΥΘΙΑ που θα κατασκευάσει η ΔΕΗ, από τους λέιβητες φυσικού αερίου που θα κατασκευαστούν και από τους ηλεκτρολέιβητες. Αυτός θα είναι ο ρόλος αυτής της διαδημοτικής εταιρείας. Και γι' αυτό αναφέρθηκε και ο κύριος Περιφερειάρχης ότι το επιπλέον κόστος για
τον δημότη που θα παίρνει αυτή την εταιρεία από τη λειτουργία αυτής της διαδημοτικής εταιρείας θα είναι 1 ευρώ ανά μεγαβατόρα. Νομίζω ότι είναι ένα ελάχιστο κόστος. Το ζητούμενο εδώ όμως δεν είναι αυτό, κύριε Βούζα. Το ζητούμενο είναι ότι εμείς ως Δήμοι, ως τηλεθερμάνες πρέπει να διασφαλίσουμε να έχουμε χαμηλό κόστος πώλησης της θερμικής ενέργειας από την ΔΕΗ προς εμάς. Αυτό είναι το ζητούμενο. Διότι εμείς, έχοντας ειδικά ο Δήμος Αμυντέου, είναι ένα βήμα μπροστά. Έχει εναλλακτικές. Έχουμε τη δική μας μονάδα παραγωγής θερμικής ενέργειας, ενώ οι άλλοι Δήμοι, και ο Δήμος Κοζάνης και ο Δήμος Εορδέας, έχουν απόλυτη εξάρτηση από αυτόν τον σχεδιασμό. Εμείς έχουμε και την εναλλακτική. Όμως, αυτή η εναλλακτική, πρέπει να το γνωρίζουν οι δημότες, κόστισε πολύ σοβαρά στον Δήμο Αμυντέου. Διότι με το κλείσιμο του ΑΕΣ Αμυντέου 1,5 χρόνο νωρίτερα, προβήκαμε στην κατασκευή αυτής της μονάδας. Δεν υπήρχε άλλος τρόπος να θερμανθούν αυτοί οι 3 οικισμοί που τηλεθερμώνονταν από τον ΑΕΣ Αμυντέου. Όμως για την κατασκευή αυτής της μονάδας προβήκαμε σε δανεισμό και έχουμε τοκοχρεωλητική δόση που δυστυχώς έχει εκτοξευθεί πολύ σημαντικά και επιβαρύνει οικονομικά την επιχείρηση, και γι' αυτό δημιουργήθηκε αυτό το κενό. Και πριν τις εκλογές ενημερώθηκα γι' αυτό από τον κύριο Μπιτάκη, ότι έχει ένα έλλειμμα πάνω από 700.000 ευρώ σε ετήσια βάση. Και τώρα που αναλάβουμε τη διοίκηση, πήρε στοιχείο ότι πραγματικά είναι ελληματική η τηλεθέρμανση, διότι υπάρχει και η τοκοχρεωλητική δόση η οποία δημιουργεί αυτό το έλλειμμα, όχι μόνο αυτή, και η ενεργειακή έκρηξη των τιμών. Δηλαδή, αν σκεφτείτε ότι μόνο για το ρεύμα της επιχείρησης το κόστος από 150.000 εκτοξεύτηκε μέχρι και 530.000. Αυτό συνεπάγεται αύξηση της τιμής τηλεθέρμανσης για τον καταναλωτή. Είμαστε λοιπόν υποχρεωμένοι, για να είναι βιώσιμη επιχείρηση, επειδή έχει ένα αποθεματικό, να αναπροσαρμόσουμε όσο μπορούμε χαμηλότερα την τιμή, διότι διαφορετικά, κύριε Βούζα, αν δεν αναπροσαρμόσουμε τιμή, δεν θα είναι βιώσιμη η τηλεθέρμανση, θα καταρρεύσει και στο τέλος δεν θα έχουμε τηλεθέρμανση. Εμείς λοιπόν, παρόλα αυτά, από μελέτες που έγιναν, η δική μας τιμή, και με όποια αναπροσαρμογή μικρή κάνουμε, θα είναι, πιστεύω, ανταγωνιστική στην τιμή που θα προκύψει από τη διαδημοτική εταιρεία. Αν λοιπόν η τιμή της τηλεθέρμανσης που θα προσφέρεται από την διαδημοτική εταιρεία είναι πολύ υψηλότερη και εμείς καλύπτουμε τις ανάγκες μας από τη δική μας μονάδα, δεν θα πάρουμε ενέργεια. Θα τηλεθερμάνουμε τους κατοίκους με τη δική μας μονάδα παραγωγής τηλεθέρμανσης, διότι θα μας κοστίζει λιγότερο. Είναι αδιανόητο να έχουμε τη δική μας μονάδα, η οποία θα έχει χαμηλότερο κόστος ανά μεγαβατόρα, και να παίρνουμε από την διαδημοτική με υψηλότερο κόστος. Πότε θα χρειάζεται, γιατί όμως κάνουμε τη διασύνδεση με τη τηλεθέρμανση με τη διαδημοτική? Αυτό είναι ένα εύλογο ερώτημα, γιατί προχωράμε, αφού μπορούμε να έχουμε... Γιατί θέλουμε να κάνουμε και τις επεκτάσεις και να έχουμε τη δυνατότητα και για άλλες δράσεις, για θερμοκήπια κτλ. Και βέβαια με τη διαδημοτική εταιρεία έχουμε μια απόλυτη διασφάλιση για οτιδήποτε συμβεί, για οποιοδήποτε κρίση, διότι και η βιομάζα είναι δύσκολο να βρεθεί, αλλά και ο λιγνίτης μετά το 28, γιατί συμμετέχει στο μείγμα, στο κάψιμο, δεν θα υπάρχει. Άρα και σε αυτό το επίπεδο πρέπει να βρούμε άλλον τρόπο, άλλο καύσιμο, ούτως ώστε να λειτουργεί η μονάδα βιομάζας. Άρα λοιπόν πρέπει να έχουμε εξασφαλίσει. Και βέβαια η κατεύθυνση είναι όχι να κοστίζει περισσότερο η τιμή στη διαδημοτική εταιρεία, αλλά να είναι και αυτή ανταγωνιστική, ίσως και χαμηλότερη. Μάλιστα. Θα χρησιμοποιήσουμε λοιπόν στο μέλλον άλλα καύσιμα, και αυτό που ακούγαμε για την καύση σκουπιδιών ισχύει? Είναι στην... Μελετάτε, κύριε Βούζο, όμως μελετάτε με προσοχή. Δεν θέλουμε να έχουμε ρήπους, θέλουμε να έχουμε μηδενικούς ρήπους, τέτοιες διασφαλίσεις. Και βέβαια η καύση σκουπιδιών έχει αναπτυχθεί σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, κυρίως στις χώρες της Βορείου Ευρώπης, και μάλιστα με τέτοιο τρόπο ούτως ώστε να μην επιβαρύνεται το περιβάλλον.
θα προβούμε ήδη γίνονται μελέτες σε αυτή την κατεύθυνση, και αυτό το θέμα το συζητήσαμε με τον κύριο Καλήρη, και αυτό συνιστά πρασίνισμα της περιοχής, διότι πραγματικά θέλουμε να κινηθούμε σε αυτή την κατεύθυνση. Λοιπόν, μελετάμε τα πάντα, όλα τα σενάρια τα έχουμε μπροστά μας, για να είναι σίγουροι οι κάτοικοι ότι θα έχουμε διασφαλισμένη τηλεθέρμανση σε όσο καλύτερη τιμή είναι δυνατόν να έχουμε. Διότι εδώ πρέπει να πούμε ότι οι κάτοικοι των 3 κοινοτήτων, δημοτικών κοινοτήτων, είναι πάρα πολύ τυχεροί, είναι ευλογία η τηλεθέρμανση, διότι αν σκεφτούμε τι κόστος έχουν οι υπόλοιπες 23 κοινότητες, αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει μια χαοτική διαφορά. Το έχω ξαναπεί και από το μικρόφωνο, σας ζηλεύουμε κύριε Λάση, εσάς τους 3 οικισμούς, τους κατοίκους. Εμείς προβαίνουμε θέλουμε να δημιουργήσουμε, να κατασκευάσουμε τη μονάδα αγροπέλετ για να συμβάλλουμε σε πρώτο στάδιο, και βέβαια οι άλλοι σχεδιασμοί μας είναι σε μεσοπρόθεσμο ορίζοντα, για να είναι πιο σοβαρές οι παρεμβάσεις, για να μειώσουμε το ενεργειακό κόστος και των υπόλοιπων οικισμών. Είχαμε ακούσει όσο αφορά τη μονάδα εκεί, τη βιομάζα, ότι θα δημιουργηθεί και ένας σταθμός ενέργειας, παραγωγής ενέργειας. Προχωράει αυτό ή σταμάτησε? Σκεφτόμαστε ακριβώς, είναι και αυτός ο σχεδιασμός μας, διότι μία μονάδα η οποία λειτουργεί 8 μήνες παράγοντας τηλεθέρμανση, είναι αδιανόητο να παραμένει ανενεργή 5 μήνες και να μην παράγει τίποτα. Δεν είναι δηλαδή κλειστή. Αυτό το πρόβλημα μελετάμε λοιπόν, ούτως ώστε αυτούς τους μήνες να μπορεί να παράγει ρεύμα. Αυτό μελετάμε, είναι σύνθετο νομικό ζήτημα, πρέπει να μας δοθεί η δυνατότητα, η αδειοδότηση γι' αυτό, και αν το καταφέρουμε αυτό θα έχουμε άλλη μια σημαντική οικονομία, και αν το καταφέρουμε αυτό, θέλω να πω κύριε Βούζα, ότι μπορούμε να μειώσουμε και ακόμα περισσότερα την τιμή της τηλεθέρμανσης τότε, και βέβαια εάν καταφέρουμε και κάτι άλλο, αυτό το δανεισμό που έχουμε κάνει να αποπληρωθεί από τον τοπικό πόρο της περιφέρειας μέσα από την διαδημοτική εταιρεία που θέλουμε να κάνουμε, γιατί πραγματικά μας έχει επιβαρύνει πάρα πολύ, γιατί μέχρι τώρα είμαστε η μόνη τηλεθέρμανση που προβήκαμε σε δανεισμό, δεν συνέβη με καμία άλλη τηλεθέρμανση. Νομίζω ότι εκεί θα έχουμε τη δυνατότητα σε δεύτερο χρόνο να προβούμε και σε μειώσεις, γιατί εμείς δεν είμαστε μια επιχείρηση που θέλουμε να δημιουργήσουμε κέρδη. Ουσιαστικά είμαστε μια επιχείρηση που θέλουμε να έχουμε τόσα έσοδα όσα έξοδα έχουμε. Και βέβαια νοικοκυρεύοντας την επιχείρηση. Μάλιστα. Εδώ θα πρέπει να σκύψει και η πολιτεία, γιατί όπως είπατε είναι η μόνη τηλεθέρμανση που μπήκε σε αυτή τη διαδικασία να πάρει δάνειο και να τρέχει και να μην φτάνει για να δημιουργήσει τους λέβητες, γιατί έκλεισε ο ΑΕΣ πολύ νωρίτερα. Και βέβαια κύριε Βούζα, να πούμε και κάτι άλλο. Το μέγεθος της δικής μας τηλεθέρμανσης είναι τέτοιο που οι οικονομίες κλίμακος είναι πολύ μικρές σε σχέση με τις άλλες τηλεθερμάνσεις. Μην ξεχνάτε ότι εμείς καταναλώνουμε 40.000 ΜΒ περίπου το χρόνο, οριακά, όταν η Πτολεμαΐδα καταναλώνει 200.000 ΜΒ και η Κοζάνη 300.000 ΜΒ. 5 και 6 φορές επάνω. Λοιπόν, κλείνοντας... Δηλαδή, και εμείς έχουμε ανελαστικά λειτουργικά έξοδα. Οπότε σίγουρα έχουμε ένα αυξημένο κόστος. Τώρα, κλείνοντας την πολύ ενδιαφέρουσα αυτή τη συζήτηση, κύριε Λάση, για το οποίο σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Είχαμε και τα πρώτα δημοτικά συμβούλια, τις συνεδριάσεις, και καθορίσατε και το πλαίσιο. Θα συνεχιστεί το ημίωρο του Δημάρχου, η συζήτηση και με τους κατοίκους, στα πλαίσια του Δημοτικού Συμβουλίου, να μην τραβάει όπως τραβούσε σε χρόνο, σε διάρκεια. Ακριβώς κύριε Βούζα, θεωρώ ότι επειδή υπόθηκε και από τον κύριο Ελευθεριάδη να γίνονται άτυπα 2 διακριτά δημοτικά συμβούλια, ένα δημοτικό συμβούλιο για συζητήσεις με τους δημότες, πιστεύω ότι ειδικά στον Δήμο Αμυντέου το ημίωρο έχει γίνει 2 ώρες. Σε κάθε συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου δίνει τη δυνατότητα και στους δημότες αλλά και στους δημοτικούς συμβούλους να θέτουν ερωτήματα, να θέτουν οι δημότες, να παίρνουν απαντήσεις. Δεν πιστεύω ότι υπάρχει σε κανένα άλλο δημοτικό συμβούλιο αυτή η διάθεση του χρόνου τόσο μεγάλη, ούτως ώστε σε κάθε δημοτικό συμβούλιο να τίθενται τα ζητήματα. Πιστεύω ότι πρέπει αυτός ο χρόνος να οργανωθεί καλύτερα, να μην είναι τόσο μεγάλος, ούτως ώστε να μπορούν να ολοκληρώνονται τα δημοτικά συμβούλια σε ένα 7ο χρόνο. Δηλαδή κουράζουν ακόμα και τους ίδιους τους δημότες αυτά τα 2 ώρα ουσιαστικά που βάσει του κανονισμού είναι ημίωρο. Μάλιστα. Βέβαια, και να μένουμε και στην ουσία της συζήτησης και των προβλημάτων, κύριε Λάση. Το βασικό είναι αυτό. Εμείς κύριε Βούζα θα είμαστε ανοιχτοί
σε όσα θέματα μας θέτουν οι δημότες και οι δημοτικοί σύμβουλοι και άλλες παρατάξεις, θα τα ακούμε με σοβαρότητα, θα τα λαμβάνουμε υπόψη μας για να παίρνουμε τις τελικές μας αποφάσεις. Το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο πότε, αν έχει προγραμματιστεί? Προγραμματίζεται για τις 24 του μήνα. Πιστεύω ότι εφόσον οριμάσουν τα θέματα θα είμαστε έτοιμοι για να κάνουμε το επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο στις 24 Ιανουαρίου. Θα πρέπει να εκλέξουμε και τους εκπροσώπους στην ΠΕΔ, δεν κάνω λάθος, μέχρι το τέλος του μήνα. Μάλιστα. Έχουμε υποχρέωση μέχρι τέλος του μήνα να εκλέξουμε τους εκπροσώπους μας για την ΠΕΔ. Και αυτό θα το κάνουμε. Ωραία. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι προσπαθούμε, κύριε Βούζα, η πρώτη προτεραιότητά μας τώρα είναι να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα της καθημερινότητας, τα οποία ήταν πάρα πολλά. Δυστυχώς βρίσκουμε προβλήματα αφημένα επί μακρό χρονικό διάστημα. Και αυτό είναι ένα τεράστιο πρόβλημα και θέλω εδώ να ενημερώσω τους κατοίκους ότι δεν μπορούμε από τη μία μέρα την άλλη μέρα να διορθώσουμε τα προβλήματα. Θέλω να έχουμε μία πίστοση χρόνου ούτως ώστε να διορθώσουμε τα σημαντικότατα προβλήματα και κυρίως αυτά αφορούν προβλήματα της καθημερινότητάς τους, της καθαριότητας, του πρασίνου, αν θέλετε των οδοστρωμάτων και κυρίως του φωτισμού, όπου τοπικές κοινότητες είναι πραγματικά έχουν τεράστια προβλήματα, να είναι καμένες οι λάμπες, να μην έχουν αντικατασταθεί για μακρύ χρονικό διάστημα. Όλα αυτά προσπαθούμε να τα αντιμετωπίσουμε και βέβαια και με τα θέματα του αποκοινωνισμού να έχουμε απόλυτη ετοιμότητα ως Δημοτική Αρχή με την πολιτική προστασία, με τον εντεταλμένο Σύμβουλο Πολιτικής Προστασίας, ούτως ώστε να είμαστε πανέτοιμοι. Και βλέπετε, κύριε Βούζα, ότι και σε επίπεδο πρωτογενής τομέα ήδη ο εντεταλμένος Σύμβουλος Αγροτικής Ανάπτυξης έχει προγραμματίσει κάποιες συναντήσεις και για τους αγρότες και για τους κτηνοτρόφους και έτσι θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που διαπιστώσαμε, κύριε Λάση, είναι ότι σηκωθήκαν τα μανίκια και οι εργασίες έχουν ξεκινήσει. Σιγά σιγά θα βρούμε το βηματισμό μας. Να είναι σίγουροι οι δημότες, η δική μας η προσπάθεια θα είναι στην κατεύθυνση να δουλέψουμε με όλες μας δυνάμεις για να λύνουμε τα προβλήματα των δημοτών μας. Και ένας δήμος είναι ένας ζωντανός οργανισμός, πάντα θα υπάρχουν προβλήματα, κύριε Λάση, το θέμα είναι να λύνονται. Εγώ να σας ευχαριστήσω. Ναι, η ατάκα του τέλους μου άρεσε πάρα πολύ, κύριε Λάση. Τα παράπονα στον Δήμαρχο. Με αυτό να κλείσουμε και να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την ενδιαφέρουσα αυτή συζήτηση που είχαμε στο ραδιόφωνο σήμερα εδώ στο Ράδιο Λέχοβο. Βέβαια, επειδή είναι η πρώτη μας συνέντευξη, να ευχηθούμε και καλή χρονιά στους Δυτικομακεδόνες, στους ακροατές σας, με ειρήνη, πρόοδο, υγεία στον τόπο και να ανακάψουμε, να ανατάξουμε την Δυτική Μακεδονία και ιδιαίτερα το Δήμο Αμυντέο. Είναι μια κρίσιμη πενταετία και εμείς θα δουλέψουμε με όλες μας δυνάμεις για να πετύχουμε αυτούς τους στόχους. Ωραία. Καλή δύναμη και σε εσάς, καλή χρονιά σε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, καλή δύναμη και καλές συνεδριάσεις να έχουμε εκεί με θετικά αποτελέσματα για την περιοχή μας, κύριε Λάση. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα στον Δήμαρχο Αμυντέου, τον κύριο Γιάννη Λάση. Τον είχαμε μαζί μας εδώ στην